Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε όχι με ένα, αλλά τρία διαφορετικά θέματα. Όλα όμως με έναν κοινό παράγοντα, τους καρχαρίες. Επίσης, στο τρίτο μέρος θα παρατηρήσετε ότι αναλύουμε μερικές σκέψεις για εσάς τους ίδιους, μιας και το κοινό αποτελεί ένα σημαντικό κομμάτι αυτού του καναλιού. Sky, το τηλεοπτικό κανάλι πανελλήνιας εμβέλειας λοιπόν, είπε να ασχοληθεί με το θέμα των ημερών, τους καρχαρίες. Έτσι η εκπομπή σήμερα αποφάσισε να βγάλει σε ζωντανή συνέντευξη κάποιον ειδικό, κάποιον που θα μας εξηγήσει τι πρέπει να κάνουμε αν δούμε καρχαρία στη θάλασσα, κάποιον που πραγματικά γνωρίζει τα πάντα γύρω από τα είδη καρχαριών που ζουν στην Ελλάδα, μιας και δεν είναι όλα επιθετικά. Αλλά ακόμα και αυτά που είναι επιθετικά δεν επιτίθονται με τον ίδιο τρόπο. Κάποιον που έχει γνώσεις γύρω από το ιστορικό καταγεγραμμένων επιθέσεων στην Ελλάδα, ώστε να μπορεί να μας προτείνει με σιγουριά μέρη που θα μπορούσαμε να αποφύγουμε, έτσι ώστε ούτε μία στο εκατομμύριο να μην έρθουμε σε επαφή με κάποιον καρχαρία. Και όλα τα παραπάνω γιατί? Μα επειδή πρόκειται για κανάλι πανελλήνιας εμβέλειας, πράγμα που σημαίνει ότι απευθύνεται σε εκατομμύρια Έλληνες και η προσέγγιση πρέπει να γίνει με γνώσεις και σοβαρότητα. Αντί λοιπόν να ζητήσουν τις γνώσεις κάποιου βιολόγου θαλάσσιας ζωής, αποφάσισαν να ρωτήσουν έναν πτυχιούχο ναυαγοσώστη. Προσοχή, στο σημερινό βίντεο δεν υπάρχει ίχνος χιούμορ, ηρωνίας και διάθεσης για πολλά. Το ζήτημα είναι πολύ πιο σοβαρό από ό,τι δείχνει. Ας δούμε λοιπόν τη συνέντευξη. Έλα Γιώργο. Ακριβώς. Μόλις λοιπόν ομιγέννητο δούμε ένα πτερίγιο να κάνει βόλτες. Τι κάνουμε Σοκράτη μου? Ναι, τι κάνουμε Σοκράτη μου? Σοκράτης είναι ναυαγοσώστης πτυχιούχος. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Να ξεκινήσουμε από τα βασικά, ότι Μάλιστα. δεν έχει καταγραφεί ποτέ επίθεση καρχαρία στην Ελλάδα. Δεν έχει καταγραφεί ποτέ επίθεση καρχαρία στην Ελλάδα. Ποτέ επίθεση καρχαρία στην Ελλάδα. Ναι. Τώρα από εκεί και πέρα υπάρχουν καρχαριοειδή στην Ελλάδα, τα οποία δεν είναι επιθετικά. Παρακάτω. Οπότε ο κόσμος δεν πρέπει να πανικοβάλλεται. Ναι. Τώρα, στο απίθανο σενάριο που βγει κάποιος καρχαρίας... Απίθανο σενάριο λέει. Ενώ παράλληλα στη διπλανή οθόνη παίζει βίντεο με γαλάζιο καρχαρία. Στην Κόρινθο. Καθόλου απίθανο σενάριο, φίλε μου. Και αν εμείς θέλουμε να τρομοκρατήσουμε τον κόσμο, όπως μας γράφουν σε σχόλια κάτω από τα βίντεο μας, τα βίντεο με τους καρχαρίες στη Ζάκυνθο, Μήλο, Ψάθα κλπ. Είναι βίντεο με χταπόδια ή καρχαρίες? Η Βαρκάδα κοντά στο Μαραθωνήσι επεφύλαξε μία έκπληξη για τον Τάσο Βαρβαρίγο που συνάντησε μπροστά του έναν καρχαρία. Ο καρχαρίας εντοπίστηκε να κινείται ανοιχτά από το Μαραθωνήσι και περίπου στα 6 ναυτικά μίλια από την παραλία του Λαγανά, σε σημείο με βάθος στα περίπου 45 μέτρα. Το μήκος του το υπολόγισα περίπου στα 3,5 μέτρα. Σε σχέση με το σκάφος μου που είναι 9 μέτρα, ας πούμε, και το είδα δίπλα μου, μου φάνηκε περίπου στα 3,5 μέτρα. Το βάρος του πρέπει να ήταν σίγουρα 350 συν. Μα δεις το πτερίγιο τώρα στα 10 μέτρα και σκυλόψαρο να είναι, θα τρομάξεις. δύσκολο να μην πανικοβληθείς. Σίγουρα. Εκεί ωραία, δεν πρέπει να επικρατήσει πανικός. Εκεί περπατάς την επιφάνεια σαν το Χριστό. Για να βγεις έξω. Φεύγεις τρέχοντας. Ναι. Ναι, η συνάντηση με ένα κήτος στη θάλασσα οπωσδήποτε Δεν είναι ευχάριστη. σε κάνει να πανικοβληθείς. Ναι. Όχι, δεν χρειάζεται πανικός. Στην Ελλάδα, η Ελλάδα είναι από τις πιο ασφαλείς θάλασσες. Φυσικά και έχει δίκιο ως προς τις ασφαλείς θάλασσες, αλλά μόνο στο κομμάτι των καρχαριών. Ας μην πιάσουμε δηλαδή πνιγμούς που μόνο το 2021 ήταν 342 στις ελληνικές θάλασσες. Και εσύ είσαι ναυαγοσώστης, πρέπει να το πεις.
Επιτίθενται αυτά τα κήτη. Πέρα από τον Καρχαριά στον Καρχαριά. Τα υπόλοιπα μεγάλα. Δεν επιτίθενται. Το επικρατέστο σενάριο είναι να συναντήσουν κάποιο Σαπουνά, ο οποίος δεν είναι επιθετικός Καρχαρίας. Για τον Σαπουνά που λέει εδώ, μιλάει φυσικά για τον Καρχαρία προσκυνητή και έχει απόλυτο δίκιο στο ότι δεν είναι επιθετικός. Από εκεί και πέρα τον άνθρωπο δεν τον άφησαν να μιλήσει ούτε δευτερόλεπτο. Ακούσαμε για surfing, για περιφερειακή όραση, για αμβλίες γωνίες, αλλά ο ναυαγοσώστης τέλος, δεν ξαναμίλησε. Θα το πω στην τροφική επιλογή του... Έτσι όπως το λέτε, άμα το δω εγώ, θα πάω το πρώτο για να μια σεφίδα κατά το πόσο. Τώρα το ερώτημα είναι το εξής. Αυτός ο άνθρωπος πραγματικά δεν γνωρίζει την ύπαρξη και επικίνδυνων καρχαριών στην Ελλάδα? Πραγματικά δεν έχει ακούσει για την επίθεση στο Μονρεπό της Κέρκυρας και το θάνατο της Βάντας Πιέρη, ας πούμε? Δεν είναι ότι το βγάλαμε εμείς σαν είδηση. Το έδειξε ακόμα και το ΝΕΤ πριν κάποια χρόνια, στο ντοκιμαντέρ της Μηχανής του Χρόνου. Αύγουστος 1951. Μια θαλάσσια τραγωδία συγκλονίζει την κοινωνία της Κέρκυρας. Ένας καρχαρίας μήκους 8 μέτρων επιτέθηκε σε λουόμενους στην παραλία του Μονρεπό. Έφαγε τη Βάντα στην Πιέρη. Αν και στο ντοκιμαντέρ αναφέρουν ένα καρχαρία 8 μέτρων που σε μας φαντάζει λίγο Spielberg. Θέλω να πιστεύω ότι ο άνθρωπος πραγματικά δεν γνωρίζει και ότι ο Sky δεν έβγαλε επίτηδες κάποιον να μας πει όσα ακούσαμε για να κρατήσουν τον κόσμο στο ροζ συννεφάκι της άγνοιας. Τι αποκομίσαμε όμως από τη συνέντευξη στο Sky για το τι θα κάνουμε αν δούμε έναν καρχαρία την ώρα που κολυμπάμε? Δεν έχουμε καρχαρίες, αλλά καλό είναι να μπαίνει στο νερό μέχρι τον αστράγαλο, αλλιώς θα τύχει να περπατάς στη θάλασσα σαν τον Χριστό. Καλή προσπάθεια, Sky. Συνεχίζουμε με κάτι άλλο τώρα και θα περάσουμε στον απόϊχο του τραγικού συμβάντος στη Χουργκάντα. Το θρίλερ με την επίθεση στην Αίγυπτο τελείωσε. Δυστυχώς οι οικοί άνθρωποι του νεκρού 23χρονου Ρώσου θα πρέπει να μάθουν να ζουν πλέον με την απώλεια του αγαπημένου τους προσώπου που σκοτώθηκε από την επίθεση του καρχαρία Τίγρη. Από εκεί και πέρα τι έκανε η Αίγυπτος? Βαλσάμωσε, λέει, το συγκεκριμένο καρχαρία για να τον εκθέσει σε μουσείο. Το κουφάρι του καρχαρία έχει υποστεί επεξεργασία με αλάτι για να αφαιρεθεί η υγρασία και τον έχουν γεμίσει με κομμάτια ξύλου προκειμένου να εκτεθεί στο Μουσείο Ινστιτούτου στη Χουργκάντα. Και όλα καλά. Ότι αυτοί οι άνθρωποι, πέρα από το γεγονός ότι ο γιος τους φαγώθηκε ζωντανός από έναν καρχαρία μπροστά στα μάτια τους, τώρα θα πρέπει να ζουν και με τη γνώση ότι κάπου στην Αίγυπτο μπορείς να δεις σε μουσείο τον καρχαρία που έφαγε το παιδί τους. Ρε πάτε καλά. Στα δικά μας τώρα, το τρίτο θέμα που σας είχα πει και στην αρχή. Όπως σε όλα μας τα βίντεο, έτσι και στο τελευταίο προσπαθήσαμε να σας φέρουμε γνώση. Να σας πούμε 5 πράγματα που πραγματικά ισχύουν για να μην ζείτε σε άγνοια για αυτά τα ζώα. Σας δείχνουμε ό,τι σας δείχνουμε μετά από μελέτη και έρευνα για να μην γίνεστε έρμεο της παραπληροφόρησης που μαστίζει τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τι κάνετε εσείς λοιπόν? Καταρχάς θα σας πω τι δεν κάνετε. Subscribe δεν κάνετε. Πατά το κουδουνάκι και κάνε εγγραφή. Αλλιώς θα καρφώσω την κιθάρα στο βίσμα και θα σου παίζω black metal μέχρι να αναστηθεί ο Γιουρώνυμος. Έκανες. Και μην ξενήσετε τώρα που αναφερόμαστε σε εσάς. Συμμετέχετε κανονικά και ενεργά στο συγκεκριμένο κανάλι. Μην ξεχνάτε ότι εσείς ρωτάτε και σχεδόν όλες σας οι απαντήσεις, τόσο σε σχόλιά σας στα βίντεό μας όσο και στο inbox της σελίδας μας στο Facebook, έχουν απαντηθεί. Επίσης κάνουμε και ειδικά βίντεο για θέματα που μας έχετε ζητήσει εσείς οι ίδιοι. Ποιοι αποτελούν όμως το κοινό μας? Ποιοι είστε πραγματικά? Έχουμε καταλήξει στο ότι υπάρχουν 3 ειδών Ελλήνων αναγνωστών, παύλα τηλεθεατών, παύλα ακροατών. Αυτοί που δεν γνωρίζουν, αυτοί που γνωρίζουν και αυτοί που είτε γνωρίζουν είτε όχι, για κάποιο λόγο δεν θέλουν να παίζει αλήθεια εκεί έξω. Οι πρώτοι λοιπόν, αυτοί που δεν γνωρίζουν, λαμβάνουν την πληροφορία, κάνουν τη δική τους έρευνα, διασταυρώνουν τα στοιχεία και καταλήγουν στο να μαθαίνουν τελικά τι είναι αλήθεια και τι όχι. Και μπράβο τους. Καθώς μιλάμε για ανθρώπους που αύριο θα κάνουν μια κοινωνία λίγο καλύτερη από τη σημερινή. Είναι αυτοί που με δίψα για γνώση ρωτάνε, ξαναρωτάνε και σιγά σιγά αρχίζουν να αποκτούν γερές βάσεις γνώσης. Και είμαστε εμείς εδώ που τους ενθαρρύνουμε να ρωτάνε, γιατί καμία ερώτηση δεν είναι χαζή ή άσχετη όταν δεν γνωρίζεις. Από την άλλη είναι αυτοί που γνωρίζουν ήδη ένα θέμα και λαμβάνοντας την πληροφορία που πιθανόν εμείς τους δίνουμε, επιβεβαιώνονται και προχωρούν στο επόμενο θέμα. Άνθρωποι με ανήσυχο πνεύμα που ψάχνονται έτσι κι αλλιώς και που είναι πραγματικά απαραίτητοι για μια υγιή κοινωνία. Μπράβο τους. Αλλά είναι και μερικοί, ευτυχώς μερικοί, που ζουν μόνιμα υπό το καθεστώς ξερολίασης
ζήλιας, αμορφωσιάς και ψευτομαγιάς. Είναι οι ίδιοι που σχολιάζουν κάτω από άρθρα που δεν έχουν ανοίξει καν να διαβάσουν με βάση μόνο τον τίτλο του κάθε άρθρου. Είναι οι ίδιοι τύποι που σταματάνε το βίντεο μας για παράδειγμα στο πρώτο δευτερόλεπτο χωρίς να δουν το υπόλοιπο, μόνο και μόνο για να γράψουν την εξυπνάδα τους στα σχόλια. Αυτοί λοιπόν οδηγούνται σε τέτοιες συμπεριφορές λόγω φοβίας για οτιδήποτε νομίζουν ότι απειλεί τη γούνα τους ή τους χαλάει τη ζαχαρένια τους. Οι μέλισσες τσιμπάνε, ψόφο. Οι καρχαρίες δαγκώνουνε, ψόφο. Και γενικά ό,τι δεν είναι του χεριού μας, ψόφο. Που αντί να ανοίξουν τα στραβά τους να ακούσουν την είδηση, να τη διασταυρώσουν και να μάθουν τι ζει δίπλα τους, θα προσπαθήσουν να βρούνε λάθος στην μπλούζα του παρουσιαστή, θα τους χαλάσει το φόντο του βίντεο, θα ζητήσουν πτυχία που αν δεν είναι του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης δεν μετράνε, αλλά και πιστοποιητικά κοινωνικών φρονημάτων, μη τυχόν και είμαστε κομμουνιστές ή ακροδεξιοί. Κοιτάζουν το δάχτυλο και όχι το δάσος, επειδή τους τρομάζει το δάσος. Να, ένα δάσος. Τον είχε σου είναι λερωμένο κερατά. Νιώθουν άνετα στο συννεφάκι τους και δεν θέλουν να τους το χαλάσει κανείς. Δεν φταίνουν όμως οι ίδιοι, αλλά το περιβάλλον που μεγάλωσαν και μεγαλώνουν. Όπως μάθανε για παράδειγμα πως όλα τα φίδια στην Ελλάδα είναι οχιές και πρέπει να τα σκοτώνουμε. Λες και πρέπει ντε και καλά να σκοτώσεις οχιά. Τώρα αν είναι δηλητηριώδης, όχι δεν το ξεπάνω σε αυτή την επίθεση που έχει κάνει το φίδι, εγώ φοβήθηκα. Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό φίδι. Ένα φίδι που ρυθμίζει τους πληθυσμούς τροκτικών για να μην μας φάνει αρουραίοι. Έτσι και με τη θάλασσα, αρέσκοντας το κλασικό παραμυθάκι των σαπουνάδων. Τι είναι αυτό το ψάρι? Σαπουνάς είναι. Είναι επικίνδυνο? Όχι, δεν δαγκώνει. Μα έχει 650 σύρες δόντια. Κοίτα, τι τα θέλει αυτά? Αυτά δεν είναι δόντια. Και τι είναι? Αυτά, αγκάθια είναι. Αγκάθια. Εσείς λοιπόν διαλέξτε σε ποια κατηγορία ανθρώπων θέλετε να ανήκετε. Σε αυτούς που θα αποτελέσουν τη μαγιά μιας καλύτερης κοινωνίας ή σε αυτούς που ούτως ή άλλως κάποτε η κοινωνία θα τους ξεράσει. Αυτά για σήμερα. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Περιμένουμε τις ερωτήσεις για οτιδήποτε θέλετε να μάθετε για τους καρχαρίες στα σχόλιά σας. Επίσης παιδιά, φτάνει με το Μητσοτάκη, το Τζίπρα, τους δίποντους καρχαρίες της Στεριάς και της Βουλής και όλα αυτά που γράφετε και κάτω. Φτάνει. Ήταν αστείο πριν 5 χρόνια. Πλέον δεν γελάει κανείς.